Εσύ ξέρεις ποιο είναι το μυστικό για να παραμείνει ένας εργαζόμενος στην εταιρεία σου? Η εξέλιξη καθορίζει αν θα παραμείνει ή αν θα φύγει ο εργαζόμενος και δεν είναι πολυτέλεια, είναι μια στρατηγική ανάγκη. Όταν μιλάμε για εξέλιξη των ανθρώπων σου, εννοούμε να εξελίσσονται και προσωπικά και επαγγελματικά, με το να μαθαίνουν, να εμπνέονται και να συμβάλλουν ουσιαστικά στην επιτυχία της εταιρείας σου. Πάμε να δούμε τώρα 5 τρόπους που μπορεί να συμβεί η εξέλιξη των ανθρώπων σου. Ένας σημαντικός είναι να δοθούν ευκαιρίες εξέλιξης. Αυτό μπορεί να γίνει μέσα από mentoring, μέσα από εκπαιδεύσεις και γενικότερα projects τα οποία θα δώσουν την αίσθηση ότι καθημερινά μαθαίνουν, εξελίσσονται. Νούμερο 2, να τους δίνεις την ευκαιρία να αναλαμβάνουν μεγαλύτερες ευθύνες σταδιακά, που αυτό σημαίνει να συμμετέχουν σε projects της εταιρείας που έχουν μεγαλύτερη ευθύνη και αυτό θα τους δίνει την ικανοποίηση και το αίσθημα της αυτοπεποίθησης και ότι συμβάλλω σε κάτι σημαντικό για την εξέλιξη της εταιρείας. Νούμερο 3, καθιέρωσε σαφή πορεία εξέλιξης. Δηλαδή, επικοινώνησέ τους τι πρέπει να κάνουν, τι στόχους πρέπει να πετύχουν, ώστε να ανέβουν σε βαθμίδα, να εξελιχθεί ο ρόλος τους, ο τίτλος τους, ο μισθός τους, αλλά και τι παροχές μπορούν έξτρα να πάρουν σύμφωνα με την εξέλιξή τους. Νούμερο 4. Επένδυση στους κατάλληλους ανθρώπους. Η εξέλιξη δεν έρχεται μόνο μέσα από την εταιρεία, αλλά και από την σύσταση της ομάδας. Το να δουλεύεις με ταλαντούχους ανθρώπους είναι συναρπαστικό, είναι εκπληκτικό και μόνο θετικά αποτελέσματα μπορεί να φέρει και είναι πηγή έμπνευσης. Μέσα από την ομάδα παίρνεις ιδέες, εμπνέεσαι, προχωράς μαζί τα projects και έχεις ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα. Καθημερινά αισθάνεσαι ότι μαθαίνεις. Οπότε φρόντισε να διαλέγεις και να διατηρείς ταλαντούχους ανθρώπους που έχουν πάθος για τη δουλειά. Νούμερο 5. Αναγνώρισε και υποστήριξε την πρόοδο αυτή. Μην περιορίζεσαι μόνο στο να βλέπεις τα αποτελέσματα των ανθρώπων, αλλά επιβράβευσε κιόλας είτε δημόσια είτε σε προσωπικό επίπεδο. Αυτό θα ενισχύσει και την αυτοπεποίθηση των εργαζομένων σου. Το κλειδί λοιπόν για μια εταιρεία είναι η εξέλιξη των εργαζομένων της και αυτό καθορίζει και την εταιρική της κουλτούρα. Όσο πιο πολύ υποστηρίζεις τους ταλαντούχους ανθρώπους και τους διατηρείς μέσα στην ομάδα σου, τόσο πιο δυνατή και παραγωγική γίνεται η εταιρεία σου. 3, 4, 5, εσύ ξέρεις. Ναι, ναι, ναι.